Φτιάξαμε προηγουμένως λοιπόν φιλέτο μοσχάρι με σάλτσα κρασιού. Και τώρα επειδή είμαστε στα σελιά. Και τώρα λοιπόν επειδή είμαστε στα σελιά. Και έχουμε ωραίο γιαούρτι. Και έχουμε ωραίο γιαούρτι φάρμα σελίων. Χέρισα τον άλλη μεριά. Φάρμα λοιπόν σελίων. Θα κάνουμε λοιπόν φιλέτο με γιαούρτι. Εξαίρετο ξανά. Ναι. Αξίζει συγχαρητήρια ο σεφ. Μάλιστα. Είναι εξαίρετο και συγχαρητήρια γι' αυτό. Το όχι, δεν θέλω, λοιπόν, ένα πιάτο κάτι. Ναι. Μια φαγιάτα. Φέρουμε τη φαγιάτα που είχαμε πρώτα. Έλα. Μπράβο. Ωραία τα φιλιατάκια εδώ. Τα αποσύρω για αυτά. Πάμε εδώ στο μπάγκο της κουζίνας μου. Πάμε λοιπόν εδώ στο μπάγκο. Μαγειρική θέλει αγάπη, θέλει ηρεμία. Κοίταξε εδώ τι ωραίο χρώμα δώσαμε πάλι. Δώσαμε ωραίο χρώμα στο κρέας. Ναι. Δεν έχει ανάγκη βέβαια το κρέας, είναι εξαίρετο, είναι ντόπιο, είναι δικό μας. Ναι, ναι, τίποτα αυτό. Και είναι ό,τι πρέπει να είναι. Αυτά τα ψήσω λίγο παρακάτω γιατί είναι μπράβο φίλε μου εδώ. Λοιπόν, τα βγάζω, δεν τα ψήνω άλλο αυτά. Τα φτιάχνω και θα κάνω μια ωραία σάλτσα γιαούρτι με κρασί. Είναι σπάνιο αυτό, μπορεί, δεν μπορεί λίγο κανένα. Νεράκι, λίγο νεράκι, μπορώ να έχω ελάχιστο νερό. Μανώλη, ένα μπουκάλι νερό. Μανώλη, ένα μπουκάλι νερό, ένα μπουκάλι. Λίγο νεράκι, παιδιά, λίγο, λίγο. Εδώ τώρα τι κάνουμε, έχει αφήσει όλη την οστιμιά του. Ναι, ναι. Λοιπόν, εμείς θα δώσουμε, επειδή δεν έχουμε ζουμί τώρα και ζωμό από μοσχάρι, θα πάρουμε λοιπόν λίγο νεράκι, λίγο νεράκι. Κοίταξε, λίγο, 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 λίγο. Θα ρίξουμε λίγο νερό, το οποίο θα μας δώσει... Θα πάρουμε λίγο το ζουμί, το ζωμό. Να. Θα ρίξουμε κρασί. Λάδι να αυτό. Εδώ, λάδι, ναι. Δεν πειράζει. Κρασί. Ναι, ναι. Θα αφήσουμε να κατέβει, να κάνει ρεδιξιόν. Βεβαίως. Ρεδιξιόν σημαίνει να φύγει αλκοόλι και να αφήσει τα αρώματα. Να αφήσει τα αρώματα μέσα. Πρέπει να πάρει φωτιά όμως, έτσι. Έτσι. Και πρέπει να πάρει, ήδη ακούγονται τα αρώματα που βγαίνουν. Θα τα ξαναβάλω όμως λίγο. Θα τα σβήσουμε να τελειώσουμε με γιαούρτι να μην κόψει. Βεβαίως. Οπα. Το βούτυρο. Λοιπόν, βάζουμε και το βούτυρο. Πολύ αβολή, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν το νοιάζει. Είναι να δώσει παραπάνω. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Λιώνει το βούτυρο. Τα ξαναβγάζω εγώ και ρίχνω το γιαούρτι για να δέσει σάλτσα. Οκ. Okay. Βεβαίως. Δεν θέλουμε πολύ. Καλά είμαστε τώρα. Είμαστε πολύ καλά, βρισκόμαστε σε καλό δρόμο. Σε πολύ καλό δρόμο. Πω, σαν μαδέρα μυρίζεις. Τι κρασί είναι αυτό ωραίο. Αυτό το κρασί είναι λοιπόν εξαίρετο προϊόν. Το οποίο τώρα λοιπόν με γιαούρτι, φάρμα σελιά. Άκου τώρα, άκου. Θα δώσουμε τις νοστιμιές μας. Τώρα είμαστε λίγο πριν το τέλος. Το βλέπεις ακόμα. Τα αποσύρω πάλι. Θέλουμε παραπάνω. Ωραίο εργαλείο, ωραίο εργαλείο. Λοιπόν, βγάζω. Γεια σας. Γεια σας, γεια σας. Ένα λεπτό, ένα λεπτό. Έχουμε αφήσει τα αρώματα του κρασιού, τα αρώματα του κρεάτου αυτή τη στιγμή. Και τώρα λοιπόν θα κάνουμε τη σάλτσα. Σβήνω, παίρνω ωραίο γιαούρτι. Αληθινό γιαούρτι. Αληθινό και πραγματικό γιαούρτι. Ρίχνω, όχι αυτό, έδεσμα. Άκουσε με λίγο. Το γιαούρτι αν το έρχα θα έκοβε. Τώρα πρέπει να χαμηλώσουμε, να ανακατέψουμε, να λιώσει το γιαούρτι μέσα. Σαν να είναι κρέμα γάλακτος. Βεβαίως. Να αφήσει. Να κάνει μια ωραία σάλτσα. Okay. Okay. Αυτό θα λιώσει τώρα με τη θερμοκρασία που έχει. Δεν χρειάζεται να το βάλουμε. Αν το βάλουμε μπροστά και το ξανα. Ανοίξουμε την πια θα κόψει. Βεβαίως. Αυτή η σάλτσα είναι φαίνεται, βρε. Κοίταξε. Βλέπεις. Ναι, ναι, φαίνεται, βλέπω, χωρίς να τέλει. Έδεσε. Μανώλη, δεν μπορείς να καταλάβεις τι έχουμε φτιάξει αυτή τη στιγμή. Δοκιμάζω λίγο ναι. Το... Δοκιμάζει ο σεφ για να βάλει πάνω στο κρέας. Πολύ. Τώρα θα δοκιμάσετε και θα κρίνετε εσείς τι έχουμε κάνει. Κοίταξε, δέσιμο που έκανες. Κοίταξε. Τότε θα καταλάβεις τι διαφορά έχουμε. Έλα.
Λοιπόν, πάμε μέσα. Με μια... Φτιάξαμε λοιπόν ένα προϊόν. Φτιάξαμε το φιλέτο. Με δύο τρόπους. Ο πρώτος τρόπος ήταν μόνο με... Κρασάτι. Μόνο με κρασί. Και πούτυρο και αυτή με γιαούρτι σελιά. Και αυτός ο δεύτερος τρόπος είναι με γιαούρτι σελιά. Φύγε να πάμε να δοκιμάσουμε. Και πάμε λοιπόν για να δοκιμάσουμε, να ακούσουμε και τις γνώμες το γευστιγνώστων. Μην τα πάρεις χιούλα. Είναι ο δεύτερος τρόπος του φαγητού, το οποίο λοιπόν θα δοκιμάσει ο Μανώλης. Θα δοκιμάσει λοιπόν εδώ ο Μανώλης. Πού είναι τα μαχαίρια μας, πού είναι τα... Τα οπινέλια. Λοιπόν και θα μας πει τι. Ρούνι ρε, πέρα από το πλυντήριο πιάτο να παίξω. Εγώ θέλω να το βουτήξω στα αξιούλα και να πάμε. Αυτό μου έδεισε κοτόπουλα. Όχι ρε, εγώ πλυντήριο πιάτο να παίξω. Άνατος. Όξι είναι ωραίο, λίγο αλατάκι παραπάνω. Αντρέα, μην καβαλτίζεις. Δεν πρέπει να είναι καλά, είναι για... Θα σου πάρει να θέσεις πιπέρα, δεν σου καθεί να θέσεις, τέλος πάντων. Θα μου στάξεις... Ναι. Θα λες ολίθουμε. Καλό. Τέλειο. Φίλες, χαρητήρια. Καλό. Ανεξαρτήτως κάμερας. Μπαμ μπαμ. Ανεξαρτήτως... Τέλειο. Και ωραίο. Γιατί έχει και την οξύτητα από το γιαούρτι. Καλύτερο γίνεται από το βούτυρο. Έχει και βούτυρο. Έχει και βούτυρο, αλλά τι κάνουμε τώρα. Αντικαταστήσαμε την κρέμα γάλακτος με γιαούρτι. Έχουμε ωραίο ελληνικό προϊόν, κριτικό. Γιατί να βάλουμε κρέμα γάλακτος. Δεν χρειαζόμαστε ξενόφερτα προϊόντα. Ωραία, θα να φας τίποτα γιατί δεν θα αφήσουν. Ωραία, καλά. Μάλλον είναι απίστευτο αυτό. Από εδώ, πού πάω? Από εδώ, ναι. Πού θες να πας? Να βγω, να πάω πλακιά. Ναι, από εδώ, να πας από εδώ τώρα. Ναι. Και μετά, έτσι. Σακάτ. Έλα με μένα, να πας εσύ. Προχώρα, προχώρα, προχώρα. Να πας σούντα από εδώ. Αχα. Να πας σούντα μετά έτσι. Σούντα. Ναι. Άμα θες να πας έτσι. Ναι. Να πας από εδώ. Όχι, θα πάω από κάτω ρε παιδί μου. Πού θες να πας, πλακιά? Πλακιά. Πλακιά, να πας σούντα. Πιο εύκολο θα πας από εδώ, θα στρίψεις. Θα πας κάτω και προς τα πάνω. Ναι. Και μετά θα πας όλα ευθεία. Oh. Και μετά θα... Ευχαριστώ πολύ, γεια! Γεια, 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 γεια! Γεια σου ρε Μέλτο Άρχοντα! Ο καλύτερος, ε! Πάω πλακιά! Έχει αέρα λες? Ε! Καλά θα είναι! Από εδώ! Έφυγα! Θα πάω από εδώ πιο εύκολα είναι. Γεια, καλό μεσημέρι. Γεια σου, καλό. Για να σας πω και τρία πράγματα. Παραλία, πλακιά. Την αγαπάμε και αυτή. Μισή ώρα από το Ρέθυμνο, μία ώρα από τα Χανιά, κάνα δύο ώρες από το Ηράκλειο, έφτασες. Καταλήματα, ηρεμία, καλή θάλασσα, καλό φαγητό επίσης, νόστιμο ψαράκι. Η παραλία τώρα και η περιοχή εδώ του Πλακιά, μέχρι τη δεκαετία του 70 είχε περίπου μόνο 10 σπίτια, κάπου εκεί, 10 οικογένειες. Έπειτα άρχισε να αναπτύσσεται τουριστικά και φτάσαμε να είναι μία από τις πιο δημοφιλείς παραλίες και περιοχές του νομού Ρεθύμνου και όχι μόνο. Πάμε να φύγουμε και από εδώ, να μας πάρει ο αέρας, είμαστε και αδύνατοι. Έκοψε τώρα, έκοψε. Ένα σκύλο εγώ και κάποιοι άνθρωποι που κάνουν εδώ δουλίτσες για το καλοκαίρι. Το περιμένουνε και σας περιμένουνε. Πάμε, φύγαμε.
Κάποια στάση θα κάνουμε κι αλλού. Μετρώει σήμερα για βόλτα. Αλλά πάντα μετρώει για βόλτα. Με χορταίνω εδώ. Ροσαλάτα. Όχι τη ροκαυτερή, τη ροσαλάτα θα κάνουμε. Εύκολη, γρήγορη, νόστιμη, απλή, κατανοητή. Με δύο τρόπους. Έχω και παξιμάδι με πάπρικα, θα βουτήξουμε. Θα κάνουμε με ζευγάκι και ξεκινάμε. 5 λεπτά και έτοιμη. Θα πάρουμε τη φετούλα μας. Τη ροσαλάτα χωρίς φέτα δεν υπάρχει περίπτωση να γίνει. Ένα κομμάτι λοιπόν. Μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ανθότυρο, αλλά και γιαούρτι που θα βάλω εγώ. Φρηματίζω, εσείς στο σπίτι τα υλικά όλα στο μπλέντερ. Εμείς εδώ χωριάτικα. Ρίχνω τώρα γιαούρτι στράγγιστο. Βλέπω την υφή της, προσθέτω χυμό λεμόνι ελαιόλαδο και είμαστε έτοιμοι. Όχι χυμό, ξύσμα, συγγνώμη. Λίγο γιαούρτι ισοστόπερνε, θα ρίξω και ελαιόλαδο. Και γάλα μπορούμε να βάλουμε για την υφή. Ξύσμα λεμόνι λοιπόν. Και σε 2 λεπτά έτοιμη η τυροσαλάτα με τον πρώτο τρόπο. Η δεύτερη παραλλαγή, καλά βλέπετε, έχει ένα όριμο, οριμότατο αβοκάντο, το οποίο και θα λιώσουμε μέσα στην ήδη φτιαγμένη τυροσαλάτα. Στην ήδη φτιαγμένη τυροσαλάτα που κάνουμε με δύο τρόπους, μπορείτε να την κάνετε και με τρεις και με τέσσερις. Να προσθέσετε ακόμα και μια πάστα πιπεριάς ή ακόμα και μια πάστα ελιάς. Αυτή θα έχει την υφή και θα μοιάζει με γκουακαμόλε τύπου. Επειδή προσθέσαμε ένα ολόκληρο αβοκάντο μέσα, θα ρίξουμε λίγο ανθό αλατιού και επιπλέον ελαιόλαδο και θα ξανανακατέψω για να μην μας βγει άνοστο. Έτοιμη σε 2 λεπτά. Δοκιμάζω πάνω σε φρύγανο ντομάτας με πάπρικα, φυσικά τον γκουακαμόλε. Το γκουακαμόλε βλέπετε ότι τύπου γκουακαμόλε μάλλον έχει καλύτερη υφή, μιας και το αβοκάντο είναι έξτρα λιπαρό. Πολύ καλό.
βρισκόμαστε σε ένα από τα πιο ιστορικά μοναστήρια της Κρήτης, 37 χιλιόμετρα νότια του Ρεθύμνου. Περάσαμε. Το φαράγγι του Κουρταλιώτη βρίσκεται στις δυτικές του πλαγιές. Το φαράγγι του Κουρταλιώτη το διασχίζει και ο μεγάλος ποταμός. Είμαστε λοιπόν στη Μονή Πρέβελης και λίγο πριν σταματήσαμε στην Κάτω Πρέβελη. Μια γρήγορη βόλτα, μερικές εικόνες και φύγαμε. Η Μονή Πρέβελη έχει συνδέσει το όνομά της με την συμμετοχή των μοναχών της στους εκάστοτε απελευθερωτικούς αγώνες της Κρήτης. Γεγονός που το πλήρωσε πολύ ακριβά, πολλές φορές με καταστροφές. Κατά τη γερμανική κατοχή, με τεράστιο κίνδυνο των μοναχών, στη Μονή βρήκαν φιλοξενία σύμμαχοι που πολέμησαν στη μάχη της Κρήτης και βρήκαν διέξοδο διαφυγής προς την Μέση Ανατολή. We'll be right back.
φεύγω γρήγορα, τελειώνει η μπαταρία μου, πάω να φορτίσω και τα λέμε. Τσίου. Εν τω μεταξύ δεν γίνει και βροχή. Κάτι ψυχάνεις. Ήλιο, βροχή, τα πάντα. Κρήτη, παράδεισος. Είναι ο μόνος τρόπος για να σας... Για να... Παραλία. Πανέμορφη. Μεγάλη. Πεντακάθαρη. Με καταλήματα. 30 χιλιόμετρα. Από το μυαλό μου. Και... Καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού, γιατί είναι... Έχει δυνατούς αέριδες και... Δεν μπορείς να... Αυτά. Τίποτα περισσότερο και τίποτα λιγότερο. Περιμένετε τώρα να σας πω πολλά πράγματα εδώ με τέτοιο αέρα.